Βρισκόμαστε στο τελικό στάδιο του project. Μένουν μερικές λεπτομέρειες για να ολοκληρωθεί ο χώρος. Σε αυτό το σημείο, όπου είναι ίσως στο σπα, θα τοποθετηθεί ο καναπές υποδοχής καθώς και το λουλούδι. Προχωρώντας, κάτω από τη βιβλιοθήκη θα τοποθετηθεί ο αθώνας, έτσι ώστε να προσθεθεί μια πιο φυσική και φρέσκια αίσθηση στο χώρο. Στο reception απομένει η τοποθέτηση των καρέκλων όπως φαίνεται στο 3D σχέδιο. Στο χώρο του γραφείου θα τοποθετεί το custom-made τραπέζι καθώς και ο καναπές. Construction update. Τελικά δεν θα το κάνουμε σαν το 3D. Ο καναπές δεν θα τοποθετηθεί και το τραπέζι θα έχει διαφορετικό design. Εξέλιξεις σαν αυτές συμβαίνουν συχνά κατά τη διάρκεια ενός έργου. Οι ανάγκες του πελάτη εξελίσσονται και εμείς είμαστε πάντα εκεί για να προσαρμόζουμε κάθε λεπτομέρεια, έτσι ώστε το τελικό αποτέλεσμα να ταιριάζει στον πελάτη μας. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε τη βεράντα, την οποία μικρύναμε και χρησιμοποιήσαμε τα τετραγωνικά της για να μεγαλώσουμε τον εσωτερικό χώρο. Το έργο πλησιάζει στην ολοκλήρωσή του. Απομένουν μόνο μερικές πινελιές. Είστε έτοιμοι να δείτε το τελικό αποτέλεσμα? Stay tuned for the updates.